Settings, πατημένο. 11, 0, 5, οκ. Μετά. Κάτω, δεξιά, τέρμα κάτω. Factory set. Factory, ναι. Confirm. Είναι ο κωδικός που με έστειλε ο Ντόρου. Ναι, τον έχω. Λοιπόν, ωραία. Start. Next. Network settings. Ωραία. Την προηγούμενη που ήσουνα, το ήταν με καλώδιο και τα έχει πάρει αυτόματα όλα. Αυτή όμως είναι ασύρματη. Άρα πας από κάτω, Wi-Fi network, πάτα. Τώρα θα πας κάτω-κάτω, κάπου γράφει hidden network. Κατέβα. Λίγο πάνω. Πάντα ένα, κάτω το λευκό switch πρέπει να είναι. Αυτό δεν το βλέπεις το. Δεν μου Πάντα κα- το OK. Στο λευκό Δεν switch. πειράζει. Κατέβα. Δεν... Και πάντα OK. Να μπω λευκό switch γιατί δεν πατάω. Αν πατήσω εκεί. Να το Πάντα χάει. κάτω. Να το. Κάτω. Ωραία. Πάτα. Ωραία. Τώρα εδώ θα γράψεις IP TV Domes. Αυτό είναι το όνομα του δικτύου. Ωραία. Ναι. Ωραία. Περίμενε λίγο να διορθώνει, εντάξει. Ωραία, πήγαινε στο security. WPA2. Εκεί. Και βάλει κωδικό. Άμα θες τσέκαρε και το show puzzle για να βλέπεις τι γράφεις. Εντάξει, εγώ το τσεκάρω. Κωδικός είναι DOMS. Ναι. Θαυμαστικό. Συγγνώμη, τι είπες, θαυμαστικό. Ναι, ναι, πήγαινε εκεί στα σύμβολα, κάτω από τη γλώσσα, αριστερά, εκεί. Ωραία. 2023. Γράψω για το τηλεκοντρόλ σου κατευθείαν. Ευχαριστώ. Καλύτερα έτσι. Enter. Ωραία, connect. Μπήκε, νομίζω. Ωραία, βλέπετε που είναι αριθμός από κάτω. Ναι. Αυτό θέλουμε. Πάτα back. Από εδώ είμαστε OK. Room number. Γράφεις εκεί που είσαι. Ωραία, 803. Τώρα δεν είσαι σε πάνω τηλεόραση, είσαι κάτω, έτσι. Ναι. Αν ήσουν στην πάνω,
Άρα έγραφες εδώ 803B. Αυτό, απλά σημείωσε το κάπου αυτό, να το θυμάσαι. Ωραία. Ωραία, save. Save. Next. Next. LG Pro-centric Cloud. Next. Τώρα βάζω το κωδικό που σου έδωσε ο Ντόρου. Έτσι μου έβγαλε... Are you sure you want to exit the... Όχι, δεν θέλω να κάνω exit. Τι έγινε. Cancel, κάτσε. Πήγαινε πάνω και το κωδικό. Κάτσε γιατί μου έβγαλε... Άρα Cancel. Ναι. και πατσί. Κοινό πρωτοφάγγελο... Α, δεν έχεις τις συντομίες εννοείς, όχι δε. Θα βρούμε τα save points και θα πρέπει να σου OneDrive σου. Αν κάνεις διπλό κλικ στο OneDrive είναι, σίγουρα. Διπλό κλικ στο συννεφάκι, κάτω δεξιά, σίγουρα θα γίνει μέσα. Απλά πρέπει να τα βγάλεις έξω. Ναι, τέτοιο σου πλάγει γιατί εκεί είναι quick access αυτό που σου λέω είναι. Διπλό κλικ στο OneDrive σου, κάτω δεξιά. Στο συννεφάκι, διπλό κλικ. Να σου ανοίξει όλο το OneDrive, θα τα δεις εκεί μέσα. Το quick access, θα βάλω σε 2 λεπτά και να τελειώσουμε την Κασάνδρα. Λοιπόν, σπίτι που είμαστε, ωραία. Τώρα φορτώνει. Το βρήκε και το δίκτυο. Έχεις φέρει και κάμερα μάνικη δηλαδή τώρα. Να κάνουμε professional tutorial. Το μοντάζ πίσω το κάνει. Αμοντάριστο θα το έχουμε, φίλε. Τα τεχνικά που λένε πιο πολύ είναι. Άματσα. Πήγε προς τα πίσω, πετά, ξαναπήγε προς τα πίσω. Ωραία, reboot. Θεωρητικά πρέπει να είμαστε ok. Και αυτό τώρα το κάναμε μέσω δικτύου και το άλλο ήταν μέσω καλωδίου. Δεν είχε δίκτυο δηλαδή, γιατί δεν συνδεόταν. Πάλι το ίδιο δίκτυο είναι, διαφέρει ο τρόπος σύνδεσης. Δηλαδή το ένα μπαίνει με καλώδιο δικτύου και το άλλο μπαίνει με Wi-Fi, ένα σύρματο. Και γιατί δεν το κάνει και το άλλο με Wi-Fi και το κάναμε με καλώδιο, ας πούμε. Το καλώδιο είναι πιο γρήγορο και υποτίθεται ότι δεν χαλάει ποτέ. Δεν χάνει το δίκτυο, δεν κατάλαβες. Απλά στο Wi-Fi πρέπει να βρεις το δίκτυο, να βάλεις το κωδικό κτλ. Και αυτή η αλλαγή που είχαμε κάνει, σε ποιο σημείο ήτανε? Στο 704, δεν ήσουν χτες. Ναι, αλλά στο ποιο σημείο, δηλαδή στη τηλεόραση, στις επιλογές, τι είχαμε αλλάξει? Στο network settings. Δεν Το βγάζει κάτω από το room number. Επιλέξαμε cable εκεί. Το επέλεξε μόνο του, ναι. Αυτόματα ήταν, ωραία. Απλά βλέπεις τα νουμεράκια που έχει από κάτω για να καταλάβεις ότι έχει συνδεθεί. Λοιπόν, άνοιξε τη λίγο τώρα μία γιατί έχει κλείσει. Ωραία. Θα του βγάλω την info-channel κατευθείαν. Πάμε αυτό με το πελάκι. Κάτσε. Και πώς κατεβαίνουμε, πατάω πάνω στο βελάκι τώρα. Να. Όχι σε αυτό. Πας εκεί πέρα κάτω αριστερά που λέει list channel, τι λέει. Πρώτα. Οκ. Και πρέπει να πας στο βελάκι πάνω που είναι άσπρο, ναι. Όλε, βουαλά. Εδώ είμαστε. Ορίστε, έτοιμος. Γιατί